Μαρινάκη του Πηλίου, ο γνωστός Μουτζούρης, είναι ένα από τα πιο ιστορικά αξιοθέατα της περιοχής και τερματίζει ακριβώς εδώ, στο χωριό Μιλιές. Φτάνοντας στον παραδοσιακό σταθμό των Μιλεών, βλέπεις πως το σημείο αποτελεί κομμάτι της ζωής του χωριού. Τα παλιά κτίρια του σταθμού έχουν διατηρηθεί με ιδιαίτερη φροντίδα και δίνουν μια πολύ ζωντανή εικόνα της εποχής που το τρένο εξυπηρετούσε ντόπιους και εμπορεύματα. Εκεί βρεθήκαμε κι εμείς στη στιγμή της αναχώρησης. Οι επιβάτες επιβιβάζονταν, το προσωπικό έκανε τους τελευταίους ελέγχους και ο μικρός σειρμός πήρε μπροστά, σηματοδοτώντας την αρχή της επιστροφής του προς τα Λεχόνια. Η διαδρομή του ξεκινά από τα Άνω Λεχόνια και ανεβαίνει ως τις Μιλιές, διασχίζοντας 15 χιλιόμετρα μέσα από πυκνή βλάστηση, πέτρινα τοξωτά γεφύρια και το μοναδικό μεταλλικό γεφύρι του Ντεκήρικο, ένα τεχνικό επίτευγμα για την εποχή του. Ο Μουτζούρης δεν εξυπηρετεί απλώς μια τουριστική διαδρομή. Πατά πάνω σε μια γραμμή που υπήρξε κάποτε ζωτικής σημασίας για ένα χωριό που ανέκαθεν έδινε βαρύτητα στη μόρφωση, στο εμπόριο και στην παράδοση.